Σε κάθε ενορία, στο βιβλιοπωλείο της Μητροπόλεως, καθώς και στο χώρο της Τράπεζας Τροφίμων Καταφυγή, από τις 27 Μαρτίου και έως τις 3 Απριλίου, θα συγκεντρώνονται τρόφιμα μακράς διαρκείας προκειμένου να διατεθούν σε οικογένειες που έχουν ανάγκη. Ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Άρτας κ. Καλίνικος στο μήνυμά του ευχαριστεί όλους όσοι συνδράμουν το έργο της Εκκλησίας, προσφέροντας από το υστέρημά του σε άλλους συνανθρώπους τους που αντιμετωπίζουν, λόγω κυρίως της οικονομικής κρίσης, προβλήματα στην επιβίωσή τους. Τα προϊόντα μακράς διαρκείας, τα οποία συγκεντρώθηκαν κατά το μήνα Δεκέμβριο, διατέθηκαν άμεσα στους οικονομικά αδύναμους αδελφούς μας, τους οποίους στηρίζει η Τράπεζα Τροφίμων, τόνισε. Οι ανάγκες όμως σε τρόφιμα και είδη βασικής διαβίωσης διαρκώς αυξάνονται. Πολύ περισσότερο καθώς πλησιάζουμε να εορτάσουμε τη μεγάλη εορτή του Πάσχα. Υπάρχουν νέες οικογένειες ανέργων, κυρίως γονιών, που αδυνατούν να ανταπεξέλθουν στις ανάγκες της καθημερινότητας. Η τοπική εκκλησία μας, μέσω των φιλοπτώχων ταμείων της Ιεράς Μητροπόλεως, συνεχώς συμβάλλει ώστε να ανακουφιστούν κατά το δυνατόν περισσότεροι συνάνθρωποι μας. Αλλά χρειάζονται, εκτός από τα οικονομικά βοηθήματα, και τρόφιμα και είδη πρώτης ανάγκης, προκειμένου και αυτοί να εορτάσουν τις Άγιες Ημέρες του Πάθους και της Αναστάσεως του Κυρίου μας, αναφέρει ο Σεβασμιότατος. Έρχονται οι Άγιες Ημέρες του Πάσχα και καθώς προετοιμαζόμαστε για αυτή τη μεγάλη εορτή, κατά την οποία ο Κύριός μας Ιησούς Χριστός θυσιάστηκε προκειμένου με το δικό του το αίμα να σωθούμε όλοι εμείς και να ζήσουμε όλοι εμείς, θέλω να κάνω ένα κάλεσμα. Καλώ όλους τους ευσεβείς χριστιανούς να ανταποκριθούμε στις ανάγκες των περιστάσεων, των δυσκόλων περιστάσεων που έχουμε μπροστά μας. Και οι δύσκολες περιστάσεις είναι η οικονομική φτώχεια που ταλανίζει πάρα πολλές οικογένειες στην περιοχή μας. Λόγω αυτής της οικονομικής λοιπόν δυσκολίας, η Ιερά Μητρόπολη Άρτης έχει δημιουργήσει μία τράπεζα τροφίμων, η οποία εξυπηρετεί ανάγκες για 250 περίπου οικογένειες της περιοχής. Οικογένειες οι οποίες δυσκολεύονται να ανταπεξέλθουν στην καθημερινότητά τους. Πολύ περισσότερο η δυσκολία αυτή γίνεται πιο εμφανής τις Άγιες Ημέρες του Πάσχα. Κάνω λοιπόν ένα κάλεσμα. Από τη Δευτέρα 27 Μαρτίου έως τη Δευτέρα 3 Απριλίου, δηλαδή για μία εβδομάδα, θα κάνουμε συγκέντρωση τροφίμων μακράς διαρκείας στις ενορίες, στους ενοριακούς ναούς, στο βιβλιοπωλείο της Ιεράς Μητροπόλεως, το οποίο βρίσκεται δίπλα στο Μητροπολιτικό Ναό του Αγίου Δημητρίου, και επίσης στην οδό Κατσιμήτρου 4, που είναι η έδρα της καταφυγής, της Τράπεζας Τροφίμων. Θέλω να παρακαλέσω όλους σας να έρθετε με ευαισθησία, να φέρετε αυτό το οποίο ίσως προέρχεται από το υστέρημά σας, προκειμένου με αυτόν τον τρόπο να νιώσουμε την ικανοποίηση ότι σταθήκαμε δίπλα σε ανθρώπους που τις Άγιες Ημέρες του Πάσχα ίσως να στερηθούν ακόμη και το ψωμί στο μεσημεριανό τους τραπέζι. Με αυτόν τον τρόπο εύχομαι σε όλους καλές γιορτές, εύχομαι σε όλους να διανύσουμε με υγεία και δύναμη το υπόλοιπο της Αγίας Τεσσαρακοστής και να φτάσουμε να προσκυνήσουμε τη θυσία και βεβαίως την ανάσταση του Θεάνθρωπου Ιησού Χριστού και ακούγοντας το Χριστός Ανέστη το βράδυ της Αναστάσεως, να έχουμε αναστημένο τον Ιησού Χριστό μέσα στις ψυχές μας, μέσα από την αγάπη την οποία δείξαμε για τους ενδεείς αδελφούς μας.